Μέσα στον πρώτο χρόνο της παρουσίασής του και το XPDEOS 2 αναγνωρίστηκε παγκοσμίως ότι είναι ο καλύτερος κορυφαίος ανιχνευτής μετάλλων. Φαινόμενο και οι πωλήσεις του και εδώ στην Ελλάδα, στα 25 χρόνια τα οποία δραστηριοποιούμαστε σε ανιχνευτές μετάλλων. Αυτά όμως όλα γίνονται δικαιολογημένα, γιατί αυτό το μηχάνημα συνδυάζει χαρακτηριστικά τα οποία δεν πρόκειται να βρείτε σε κανένα άλλο ανταγωνιστή. Μέσα στον πρώτο χρόνο της παρουσίασής του, και όπως θυμάστε τι σας έλεγα, αυτό το μηχάνημα έχει προοπτική δεκαετίας. Σήμερα ερχόμαστε να σας παρουσιάσουμε μία από τις αναβαθμίσεις του. Έχουμε παραλάβει το νέο μεγαλύτερο δίσκο της σειράς FMF για το XPDEOS 2, ο οποίος έχει διαστάσεις 34x28 εκατοστά. Το φαινόμενο XPDEOS είναι δικαιολογημένο, είναι ο μόνος ανιχνευτής ο οποίος είναι ασύρματος, μπορεί να κάνει έρευνα με το ποινίο μακριά έως και 20 μέτρα. Εδώ είμαστε. Μπορεί το ποινίο να μπει και σε έναν σάκο, μπορούμε να κάνουμε κρυφή διακριτική έρευνα. Αυτός ο ανιχνευτής είναι ασύρματος, μικρός και διακριτικός. Μπορώ για παράδειγμα να πάρω το δίσκο, αυτός εδώ είναι ο δίσκος, και να τον τοποθετήσω μέσα σε ένα σακίδιο πλάτης όπως βλέπετε, όπως είναι αυτό εδώ που έχει το κάτω το επίπεδο μέρος, είναι flat δηλαδή. Μπορεί ο δίσκος να σφινώσει μέσα εδώ, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Μπορεί να μπει μέσα στην τσέπη μας. Κάνει κατάδυση έως και 20 μέτρα μέσα στο θαλασσινό νερό. Δεν έχει παράσιτα. Διαχωρίζει τα μέταλλα με έναν πρωτοποριακό, θρυλικό τρόπο θα έλεγα, ο οποίος είναι ο παλμογράφος της XP. Εκεί δεν μας κοροϊδεύει ο τσίγκος και το λευκοσίδερο. Δεν παρουσιάζονται δηλαδή οι λαμαρίνες σαν ευγενή μέταλλα. Αυτό το μηχάνημα έχει καταπληκτικό βάθος, το οποίο έχετε δει σε συγκρίσεις από πολλούς ανεξάρτητους ερευνητές του εξωτερικού. Έχει ελληνικό μενού, καλύπτεται κάτω από 5 έτη εργοστασιακή εγγύηση. Κάνει αναβαθμίσεις λογισμικού. Μπορεί να έχει μετρητή για το μετάλλευμα του εδάφους, να κάνει τέλεια εξισορρόπηση και να μην χάνει βάθος. Μπορούμε να μιλάμε για ώρες, αλλά σήμερα έρχομαι να επιβραβεύσω όσους επένδυσαν σε αυτό το μηχάνημα. Σήμερα έχω να σας παρουσιάσω την πρώτη μεγάλη αναβάθμιση, όχι λογισμικού, αναβάθμιση του μηχανήματος, και αναβαθμίσεις λογισμικού έπονται και αυτές, η οποία είναι με ένα μεγαλύτερο ποινίο. Μέχρι σήμερα οι επιλογές στην ιστοσελίδα μας ήταν με τους δίσκους της σειράς FMF, τους οποίους βλέπετε εδώ, των 22 εκατοστών και των 28 εκατοστών. Βέβαια, σαν αντιπροσωπή για την Ελλάδα, εμείς ευνοούσαμε και οι παραγγελίες μας γινότανε, προτείναμε περισσότερο αυτό το δίσκο γιατί έχει και καλύτερη κάλυψη και καλύτερο βάθος. Σήμερα όμως με μεγάλη μου χαρά σας παρουσιάζω αυτό. Ένα νέο αριστούργημα που ολοκληρώνει τη σειρά των ποινίων FMF από την XP διαστάσεων 34x28 εκατοστά. Αυτός ο δίσκος δοκιμάστηκε από εμάς πριν σας τον προτείνουμε. Πρόκειται να σας δείξουμε και το βίντεο των δοκιμών μας, ούτως ώστε να είμαστε κι εμείς βέβαιοι ότι κάνει όσα υπόσχεται ο κατασκευαστής. Η σύγκριση δεν θα γίνει μόνον η δοκιμή με αυτόν τον δίσκο, θα γίνει συγκριτικά και με τον μεσαίο δίσκο των 28 σε διάφορα μεγέθη αντικειμένων, ούτως ώστε να καταλάβετε την αναλογία ανάλογα με το μέγεθος και τη διαφορά σε βάθος που σας προσφέρει ο μεγαλύτερος δίσκος. Αυτός ο δίσκος είναι της σειράς FMF, Fast Multi-Frequency, μπορεί να κάνει εκπομπή ταυτόχρονη από 445 kHz. Τι σημαίνει αυτό? Εκπέμποντας όλες τις συχνότητες, ο ανιχνευτής δεν έχει καμιά ευαισθησία σε κάποιο συγκεκριμένο είδος ή μέγεθος μετάλλου. Ανταποκρίνεται εξίσου καλά σε όλα τα μεγέθη και σε όλα τα είδη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ασχέτως του πόσο μετάλλευμα έχει το βάθος, πόσο υγρασία, δεν θα έχουμε ψεύτικα σήματα, δεν θα έχουμε απώλεια βάθους. Σήμερα θα σας κάνουμε τη δοκιμή σε ένα από τα δύο προγράμματα της αντιπροσωπείας μας, τα οποία θα βρείτε στη μνήμη του XPDEOS 2, τον οποίο έχετε αγοράσει. Η δοκιμή θα γίνει κάτω από αντίξωες πραγματικές συνθήκες, δεν θα είναι δοκιμή του αέρα, δεν θα είναι τα λόγια του αέρα τα οποία τα έχετε συνηθίσει εσείς εδώ από βιντεάκια στον χώρο μας εδώ στην Ελλάδα. Η δοκιμή θα γίνει με τα δείγματα πίσω από τσιμέντο, πίσω από πέτρες. Θα έχουμε τις πιο δύσκολες συνθήκες και δεν θα δοκιμάσουμε μόνο σίδερο.
Θα δοκιμάσουμε ευγενή μέταλλα εκεί που πονάνε πάρα πολλοί ανιχνευτές στην αγορά, οι περισσότεροι. Θα δοκιμάσουμε και χρυσό νόμισμα. Θα δοκιμάσουμε και ένα μεγάλο χάλκινο αντικείμενο. Και όσοι είναι εμπειροί ξέρουν ότι τα μεγάλα ευγενή μέταλλα όπως είναι ο χαλκός υποφέρουν. Υπάρχουν ανιχνευτές στην αγορά οι οποίοι πωλούνται 700, 1000 και 1500 ευρώ και ένα χάλκινο αντικείμενο μεγάλο και συμπαγή δεν το ανιχνεύουν καθόλου. Αυτό το ξέρουν όσοι είναι έμπειροι. Η δοκιμή θα είναι ρεαλιστική. Θα σας καλέσω να μείνετε μαζί μου σε αυτό το βίντεο, καθώς θα πάμε και θα δείξουμε την απόδοση την οποία μπορείτε να κερδίσετε με το μεγαλύτερο δίσκο FMF 34 εκατοστών. Και θα συνεχίσω αναφέροντας μία πρωτοπορία της ελληνικής αντιπροσωπείας ότι από σήμερα μπορείτε να αγοράσετε τον Expideus με αυτόν τον δίσκο. Γιατί αυτός ο δίσκος ο μεγάλος θεωρείται αξεσουάρ. Στα περισσότερα site και αντιπροσωπείες του εξωτερικού είσαστε υποχρεωμένοι να αγοράσετε το μηχάνημα ή με τον 28 ή με τον 20 δίσκο και κατόπιν να πληρώσετε την αξία του μεγαλύτερου και να αγοράσετε και έναν δεύτερο δίσκο, ο οποίος πωλείται σαν αξεσουάρ. Αυτά δεν ισχύουν στη δική μας αντιπροσωπεία. Μπορείτε απευθείας να μπείτε στην ιστοσελίδα μας και να αγοράσετε τον Expideus μόνον με το μεγάλο δίσκο. Φυσικά, αν έχετε και έναν δεύτερο δίσκο, μπορείτε να δουλεύετε με την τεχνολογία την ασύρματη της XP και τους δύο δίσκους ταυτόχρονα. Μπορείτε, για παράδειγμα, το μεγάλο δίσκο να τον ζευγαρώσετε με το τηλεχειριστήριο και έναν άλλο δίσκο, ο οποίος είναι ο μεσαίος, είναι πιο ικανός για μικρά μεγέθη αντικειμένων για κοσμήματα, είναι πιο ικανός σε περιοχές οι οποίες έχουν πολύ περισσότερα σκουπίδια, να το δουλεύετε και αυτόν ταυτόχρονα, αν τον έχετε προμηθευτεί, από τα ασύρματα ακουστικά της XP, τα οποία από μόνα τους και αυτά είναι ένα τηλεχειριστήριο. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Εμείς σήμερα πάμε στο δοκιμαστήριο με το δίσκο FMF 34 εκατοστών. Μείνετε μαζί μας. Είμαστε στο πρόγραμμα Μεγάλα και την ευαισθησία την έχουμε στο 97%. Ξεκινάμε με τη χρυσή λίρα. «40 εκατοστά», «45», «45 εκατοστά». Προχωράμε με 2 ευρώ. 50 εκατοστά. 53. Προχωράμε με κουτάκι αναψυκτικού. 60, 70, 80, 90, 1 μέτρο, 1 10, 1 15. Ο επόμενος στόχος είναι πιο δύσκολος, είναι καθαρός χαλκός. Κάποια μηχανήματα σε αυτό το μέγεθος δεν το πιάνουν καθόλου. 1 μέτρο, 1 10, 1 20, 1 30 οριακά. Και το κυβότιο. Αυτό μας το δίνει στο 1,5 μέτρο. Ξεκινάμε τη δοκιμή του μεγαλύτερου δίσκου 34 εκατοστών.
πάλι στο ίδιο πρόγραμμα με την ευαισθησία στο 97%. Γενικά ο μεγαλύτερος δίσκος είναι πιο ήσυχος, έχει λιγότερα παράσιτα σε υψηλές ευαισθησίες, αλλά θα το αφήσουμε στην ίδια ευαισθησία, 97. Χρυσή λίρα, 30, 40, περνάμε τον τοίχο, 45, 50. 2 ευρώ, 40, 50, 55. Σειρά το κουτάκι αναψυκτικού. 1 μέτρο, 1,10, 1,20, 1,25. Το χάρκινο φλασκί, 1 μέτρο, 1,10, 1,20, 1,30, και όριο στο 1,40. Κυβότιο πυρομαχικών, 1,30, 1,40, στο 1,50, βρισκόμαστε γύρω στο 1,75.